Με ιδιαίτερη χαρά υποδεχτήκαμε την είδηση μιας ακόμα εγγραφής της χώρας μας στον αντιπροσωπευτικό κατάλογο άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της Μευτικής. Την αίτηση για εγγραφή του στοιχείου Μευτική, γνώσεις, δεξιότητες και πρακτικές στον κατάλογο υπέβαλαν από κοινού 8 χώρες από 4 συνολικά υπήρους και ενέκρινε η Διακυβερνητική Επιτροπή της UNESCO, η οποία συνεδρίασε στην Ποτσουάνα στις 6 Δεκεμβρίου το 2023. Η υποβολή της υποψηφιότητας προετοιμάστηκε από συνδέσμους ΜΕΟΝ από την Κολομβία, την Κύπρο, τη Γερμανία, το Κυργιστάν, το Λουξεμβούργο, την Νιγηρία, τη Σλοβακία και το Τόγκα, σε συνεργασία με Υπουργεία, Εθνικές Επιτροπές UNESCO και εμπειρογνώμονες σε θέματα άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς και δημόσιας υγείας. Η Μευτική είναι πανάρχαια πρακτική που διατηρήθηκε και εξελίχθηκε στον χρόνο σύμφωνα με τον εκάστοτε κοινωνικά και πολιτιστικά δεδομένα σε κάθε περιοχή του κόσμου. Παρόλο που δεν υπάρχουν γραπτές πηγές για την άσκηση της στην Κύπρο κατά την αρχαιότητα, γνωρίζοντας ότι υπήρχε διαδεδομένη ηλιατρία της θεάς της γονιμότητας, μπορούμε να υποθέσουμε ότι οι Μέες διαδραμάτιζαν σημαντικό ρόλο στη διαδικασία του τοκετού και της παρακολούθησης εγκυμοσύνης, ώστε να διασφαλιστούν οι απόγονοι. 3 μευτικές παραστάσεις αγαλμάτων, αναθυμάτων, είναι μικρές τερακότες του 6ου αιώνα π.Χ. που βρέθηκαν στη Λάπιθο και εκτίθενται σήμερα στο Κυπριακό Μουσείο, απεικονίζουν την προετοιμασία ή τον ίδιο τον τοκετό. Ανάλογες απεικονίσεις σκηνών τοκετού έχουν βρεθεί και σε άλλες τοποθεσίες στην Κύπρο, παραδείγματος χάρη στην Κισόνεργα, στους Γόλγους, σε προγενέστερες και μεταγενέστερες αυτών της Λαπίθου και εκτίθενται σήμερα σε μουσεία του εξωτερικού, όπως είναι το Μητροπολιτικό Μουσείο της Νέας Υόρκης και το Βρετανικό Μουσείο Λονδίνου. Σήμερα πια έχει προσαρμοστεί στο σύγχρονο πλαίσιο, διατηρώντας όμως τις βασικές της αρχές, αναλύωτες, και συνδυάζει την παροχή φροντίδας υγείας με τη διατήρηση των οικογενειακών δεσμών, την ενδυνάμωση των γυναικών, την ευαισθητοποίηση και τα δικαιώματά τους και την υποστήριξή τους στην περίοδο προσαρμογής στο γονικό ρόλο. Ως πρακτική, η Μευτική υπερβαίνει τα εθνικά σύνορα και αγγίζει πανανθρώπινες ανάγκες και αξίες. Αυτό ήταν που μας έφερε κοντά 8 χώρες καταρχήν από διαφορετικές γεωγραφικές περιοχές του κόσμου. Και αυτό ήταν μια τεράστια επιτυχία, ακόμα και όταν ήμουν στην UNESCO, είναι κάτι το οποίο ανέφερε η Γενική Γραμματέας της UNESCO, διότι έχασαν όλες τις περιοχές του κόσμου. Οι ομάδες εργασίας από κάθε χώρα συνεργάστηκαν στενά για την ετοιμασία μιας κοινής πρότασης προς την UNESCO για να συμπεριληφθεί στον αντιπροσωπευτικό κατάλογο άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς. 2 χρόνια αργότερα είμαστε στην ευχάριστη θέση να διαπιστώνουμε τα ωφέλη της διεθνούς συνεργασίας στον τομέα του πολιτισμού και της άσκησης πολιτιστικής διπλωματίας ως ένα είδος soft power της χώρας μας. Στην απόφαση της, η Διακυβερνητική Επιτροπή επενεί τα κράτη-μέλη για την ετοιμασία ενός πολύ καλού φακέλου υποψηφιότητας και μιας ταινίας, απόσπασμα της οποίας έχετε δει, η οποία υπογραμμίζει την ισότητα των φύλων, τις παραδοσιακές γνώσεις, τη φροντίδα υγεία για τις γυναίκες και τη συμβολή της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς στην υλοποίηση των στόχων βιώσιμης ανάπτυξης. Σημείωσε επίσης ότι θα αποτελέσει καλό παράδειγμα για πολυεθνικές αιτήσεις στο μέλλον, αφού για πρώτη φορά μια αίτηση εμπλέκει χώρες από τόσες διαφορετικές γεωγραφικές ομάδες του οργανισμού. Αυτή η αναφορά μας χαροποιεί ιδιαίτερα, διότι συνάδει με τις προσπάθειες του Υφυπουργείου μας για αναβάθμιση της πολιτιστικής διπλωματίας στη χώρα μας. Κυρίες και κύριοι, μέχρι σήμερα η Κύπρος έχει εγγράψει άλλα 5 στοιχεία στον αντιπροσωπευτικό κατάλογο άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO, γεγονός που καταδεικνύει τη βούλησή μας να διαφυλάξουμε για τις μελλοντικές γενιές και την παγκόσμια κοινότητα την άειλη πολιτιστική κληρονομιά που αποτελεί τη ζώσα μας παράδοση. Τα άλλα στοιχεία που έχουμε εγγράψει είναι το λευκαρίτικο κέντημα το 2009, τα τσατσιστά το 2011, η μεσογειακή δίαιτα το 2013, η τέχνη της ξερολιθιάς το 2018 και η βυζαντινή ψαλτική το 2019. Επιπλέον, το 2022 συμπεριλήφθηκε στον κατάλογο καλών πρακτικών της UNESCO το φεστιβάλ «Το Κάτι», στο οποίο η Κύπρος συμμετέχει με τα παραδοσιακά παιχνίδια.
Ως Υφυπουργείο Πολιτισμού, στόχο έχουμε η άειλη πολιτιστική κληρονομιά του τόπου μας να επιβιώνει ως αναγνωρίσιμο χαρακτηριστικό της πολιτιστικής ταυτότητάς μας, να αναπροσαρμόζεται και να μεταβιβάζεται από γενιά σε γενιά. Είναι γι' αυτόν τον λόγο που το Υφυπουργείο μας, με γνώμονα την εφαρμογή μιας εθνικής στρατηγικής για την προστασία, προβολή και ορθή αξιοποίηση της πολιτιστικής μας κληρονομιάς, στηρίζει έμπραχτα τους φορείς της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς. Συγκεκριμένα, προωθούμε την καταγραφή των ζωντανών παραδοσιακών πολιτιστικών εκφράσεων της Κύπρου στον Εθνικό Κατάλογο Άειλης Πολιτιστικής Κληρονομιάς. Αυτές οι εγγραφές προετοιμάζονται συνήθως από κοινότητες και δήμους, πολλές φορές από τα κατεχόμενά μας εδάφη, σε συνεργασία με την Κυπριακή Εθνική Επιτροπή UNESCO και εμπειρογνώμονες σε ποικίλα επαιδεία της άειλης. Ο Εθνικός Κατάλογος περιλαμβάνει 60 στοιχεία ζώσας κληρονομιάς του τόπου μας και διευρύνεται κάθε χρόνο με νέες αιτήσεις από ενδιαφερόμενες κοινότητες. Και είναι ιδιαίτερα συγκινητικά με τις κατεχόμενες κοινότητες, οι οποίες έχουν έναν μεγαλύτερο κίνητρο που προσπαθούν, όσων υπάρχουν ακόμα οι άνθρωποι, να διασώσουν αυτές τις συνήθειες. Επίσης, μέσα από το πρόγραμμα Πολιτισμός, το Υφυπουργείο μας χρηματοδοτεί δραστηριότητες για την καταγραφή, την έρευνα, την ανάπτυξη δεξιοτήτων, την μεταβίβαση γνώσεων και την προβολή στοιχείων της άειλης πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Επιχειρούμε από την άλλη να ενισχύσουμε τις τοπικές κοινωνίες μέσω της προβολής και διατήρησης της κυπριακής χειροτεχνίας και των παραδοσιακών χειροποίητων κατασκευών. Σημαντικός στόχος της υπηρεσίας κυπριακής χειροτεχνίας είναι η μεταβίβαση αυτών των γνώσεων, ενθαρρύνοντας νέους και νέες να ασχοληθούν με τον τομέα της χειροτεχνίας. Παράλληλα, προωθούνται δημιουργικές συμπράξεις με καλλιτέχνες για τη δημιουργική προσαρμογή των παραδοσιακών τεχνικών σε σύγχρονα αντικείμενα με χρηστική αξία σήμερα. Τώρα, σε διεθνές επίπεδο, να αναφέρω πως προσπαθούμε να προβάλλουμε στην κοινή γνώμη τα στοιχεία που συνθέτουν την πλούσια πολιτιστική παράδοση της Κύπρου μέσα από τις οπτικοακουστικές παραγωγές συμμετοχές σε διεθνείς εκθέσεις και ενεργό παρουσία στο δίκτυο World Craft Council Europe, και σας δέστε λίγο τις ταινίες που έχει παράξει η Κυπριακή Χειροτεχνία, οι οποίες πραγματικά είναι καταπληκτικές. Επιδιώκουμε παράλληλα την ανάπτυξη συνεργειών στον τομέα της διατήρησης της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς και προωθούμε την πολιτιστική διπλωματία. Οι περισσότερες εγγραφές της χώρας μας στους κατάλογους άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς είναι πολυεθνικές, γεγονός που αναδεικνύει την οικουμενικότητα του πολιτισμού, όπως αντικατοπτρίζεται στις τοπικές μας παραδόσεις. Παράλληλα, μέσα από αυτές τις διαδικασίες, όπως και την ενεργό εμπλοκή των εμπειρογνωμόνων μας, της Κυπριακής Εθνικής Επιτροπής UNESCO και της μόνιμης αντιπροσωπείας της Κύπρου στην UNESCO και σε διεθνείς συναντήσεις, διακυβερνητικές επιτροπές και περιφερειακές δράσεις, ενισχύουμε τις διπλωματικές μας σχέσεις με άλλα κράτη. Τέλος, να πω ότι αναγνωρίζουμε την οριζόντια διάσταση του πολιτισμού και τη διασύνδεσή της με την αειφόρο ανάπτυξη. Αυτό αντικατοπτρίζεται στις εγγραφές της χώρας μας, τόσο στον εθνικό όσο και στον παγκόσμιο αντιπροσωπευτικό κατάλογο άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς, στους οποίους περιλαμβάνονται στοιχεία που διασυνδέουν τον πολιτισμό με τις αγροδιατροφικές παραδόσεις, το φυσικό περιβάλλον και την υγεία, όπως στην περίπτωση της μευτικής. Ως εκ τούτου, η αποτελεσματική διαφύλαξη των στοιχείων της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς προϋποθέτει διατομεακές συνέργειες με κρατικούς φορείς, ακαδημαϊκά ιδρύματα και οργανισμούς αρμόδιους σε θέματα εκπαίδευσης, περιβάλλοντος, υγείας, εργασίας, έρευνας και καινοτομίας. Κλείνοντας το κομμάτι που αφορά την άειλη πολιτισμική μας κληρονομιά, επιτρέψτε μου να αναφερθώ στις προτεραιότητες του Υφυπουργείου στην UNESCO. Ως Υφυπουργείο Πολιτισμού έχουμε θέσει προτεραιότητά μας την ενίσχυση της συνεργασίας μεταξύ της Κυπριακής Δημοκρατίας και της UNESCO, αλλά και ενεργότερης εμπλοκής της Κύπρου σε θέματα προστασίας και διαφύλαξης της παγκόσμιας κληρονομιάς. Ειδικότερα, ανάμεσα στις βασικές επιδιώξεις μας για τα επόμενα χρόνια είναι η συμμετοχή της Κυπριακής Δημοκρατίας σε ερετές θέσεις, σε διακυβερνητικές επιτροπές και ομάδες εργασίας της UNESCO,
Μας ενδιαφέρουν ιδιαίτερα να συνεχίσουμε το έργο που επιτελείται στον τομέα της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς, ενισχύοντας παράλληλα τις προσπάθειες για την καταγραφή μνημείων και τοποθεσιών στον κατάλογο παγκόσμιας κληρονομιάς, κατάλογο μνημείων παγκόσμιας κληρονομιάς, για την καταπολέμηση του παράνομου εμπορίου πολιτιστικών αγαθών και των επαναπατρισμών παράνομα κτηθέντων πολιτιστικών αγαθών. Επιπλέον, αντλώντας από υφιστάμενες καλές πρακτικές, σκοπεύουμε να δημιουργήσουμε περισσότερα προγράμματα που διασυνδέουν την εκπαίδευση με τον πολιτισμό, θα φέρουν τους νέους κοντά στην πολιτιστική δημιουργία και γενικότερα θα δίνουν ευκαιρία στο κοινό κάθε ηλικίας να έχει διαβίου εμπλοκή στο πολιτιστικό γίγνεσθε. Ως χώρα που έχουμε βιώσει τις καταστροφικές συνέπειες της εισβολής για την πολιτιστική κληρονομιά, θέλουμε να λειτουργήσουμε υποστηρικτικά στην αντιμετώπιση των προβλημάτων που ανακύπτουν από ένοπλες συγκρούσεις, βίες μετακινήσεις πληθυσμών και καταστροφή μνημείων. Παράλληλα, αξιοποιώντας το πολιτιστικό πλούτο της χώρας μας, τόσο στην πολιτιστική κληρονομιά όσο και στη σύγχρονη δημιουργία, θα επιδιώξουμε να έχουμε πιο ενεργό εμπλοκή σε διεθνή φεστιβάλ, δίκτυα και επιτροπές. Είμαστε ήδη στη διαδικασία ενίσχυσης της συνεργασίας μας με άλλα κράτη σε επίπεδο πολιτιστικής διπλωματίας, η οποία θα επιτευχθεί με τη συνομολόγηση νέων πολιτιστικών συμφωνιών. Κυρίες και κύριοι, η επιτυχία της εγγραφής της μευτικής στον αντιπροσωπευτικό κατάλογο άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO λαμβάνει η χώρα φέτος, χρονιά κατά την οποία η αντίστοιχη σύμβαση του UNESCO συμπληρώνει 20 χρόνια. Μια σύμβαση που έχει συμβάλει καθοριστικά στην προώθηση μιας νέας αντίληψης για την πολιτιστική κληρονομιά, πιο ολιστικής και πιο συμπεριληπτικής. Μετατοπίζει την προσοχή από τα μνημεία και τα υλικά πολιτιστικά αγαθά, αναδεικνύοντας εκφάνσεις του πολιτισμού μας που απορρέουν άμεσα από τον άνθρωπο και τις κοινότητες ως φορείς γνώσεων, παραδόσεων και εθήμων. Η επέτειος των 20 χρόνων αποτελεί ευκαιρία να αναλογιστούμε όσα έχουν επιτευχθεί όλα αυτά τα χρόνια και να διερευνήσουμε τρόπους περαιτέρω προβολής και διαφύλαξης αυτής της ευαίσθητης μορφής πολιτιστικής κληρονομιάς στο μέλλον. Στις μέρες μας, η άειλη πολιτιστική κληρονομιά μπορεί να αποτελέσει σημείο αναφοράς και πηγή άντλησης γνώσης και έμπνευσης για τις σύγχρονες κοινωνίες, προκειμένου να αντιμετωπίσουν αποτελεσματικά το πρόβλημα της κλιματικής αλλαγής και να προσαρμοστούν ομαλότερα σε αυτή. Ακριβώς επειδή ενσωματώνει με απλό και λιτό τρόπο κληροδοτημένες από τις προηγούμενες γενιές γνώσεις για τη φύση και το σύμπαν. Εμπειρίες και πρακτικές που έχουν αποδειχθεί διαχρονικά χρήσιμες και επιτυχείς στην αντιμετώπιση ανάλογων προκλήσεων και αναγκών. Με αυτά και προτού κλείσω την παρέμβασή μου στη σημερινή εκδήλωση, επιτρέψτε μου να συγχαρώ και να ευχαριστήσω την Κυπριακή Εθνική Επιτροπή UNESCO και την Ειδική Επιτροπή Άειλης Πολιτιστικής Κληρονομιάς για την αγαστή συνεργασία και την πολύτιμη προσφορά τους στον εμπλουτισμό του Εθνικού Καταλόγου Άειλης Πολιτιστικής Κληρονομιάς, από τον οποίο αντλούμε στοιχεία για να προωθήσουμε στους παγκόσμιους καταλόγους. Θέλω να ευχαριστήσω τη δόκτωρα Λουκία Χατζηγαβριήλ, η οποία ήταν η πρόεδρος της Κυπριακής Εθνικής Επιτροπής UNESCO για τα τελευταία 20 χρόνια, δηλαδή από τότε που επικυρώθηκε η Σύμβαση για την Άειλη Πολιτιστική Κληρονομιά. Και αυτή είναι που έδωσε και την όθηση και είμαστε τόσο ενεργοί σε αυτόν τον τομέα της Κύπρου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαιτέρως τις απελθούσες εμπειρογνώμονες της Ειδικής Επιτροπής, Δόκτωρ Άγγελ Νικολάου Κορναρή και τη Δόκτωρ Εφροσύνη Ριζοπούλου Ιγουμενίδου, οι οποίες συνέβαλαν κατά τη θητεία τους στην ετοιμασία της αίτησης για τη μευτική, καθώς και τη λειτουργών της Κυπριακής Εθνικής Επιτροπής UNESCO, Θέκλα Παπαντονίου, η οποία συμμετείχε στη διακρατική συγγραφική ομάδα της αίτησης και συντόνισε τη συλλογή του υλικού από την Κύπρο. Ευχαριστίες εκφράζουμε και στη Δανάη Στυλιανού και το ΤΕΠΑΚ για την παραχώρηση οπτικοακουστικού υλικού. Τέλος, ευχαριστώ την Επιτροπή ΜΕΟΝ και την πρόεδρο της, κυρία Στέλλα Λεοντίου, τις ΜΕΕΣ και τους ΜΕΕΦΤΕΣ για τη συμβολή τους στη διαφύλαξη αυτής της πανάρχιας πρακτικής για την προσφορά τους στον άνθρωπο, την κοινωνία και τον πολιτισμό. Ευχαριστώ πολύ.
Καλημέρα. Σας καλωσορίζουμε στη σημερινή δημοσιογραφική διάσκεψη που πραγματοποιείται με την ευκαιρία της εγγραφής του στοιχείου με ευτική, γνώσεις, δεξιότητες και πρακτικές στον αντιπροσωπευτικό κατάλογο άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO. Η αίτηση συνυποβλήθηκε από 8 χώρες, συμπεριλαμβανομένης και της Κύπρου. Μέχρι να φτάσουμε στην εγγραφή προηγήθηκαν 2 χρόνια κατά τα οποία συγκεντρώσαμε υλικό, ανταλλάξαμε απόψεις με τις ΜΕΕΣ στην Κύπρο και στο εξωτερικό. Διαπιστώσαμε τις ποικίλες διαστάσεις που προσλαμβάνει η άσκηση της μευτικής στα διάφορα πολιτισμικά περιβάλλοντα και προβληματιστήκαμε για τους τρόπους ενίσχυσης της με συγκεκριμένα μέτρα διαφύλαξης προς όφελος της κοινωνίας. Ακριβώς επειδή η μευτική δεν περιορίζεται στον τομέα της υγείας. Υπερβαίνει την απλή πράξη της γέννησης μωρών. Εμπεριέχει παραδόσεις και έθιμα, δημιουργεί δεσμούς μεταξύ των μελών της κοινωνίας και συμβάλλει στη βαθύτερη κατανόηση των πολιτισμικών αποχρώσεων που περιβάλλουν τη γέννηση ως σταθμό στον κύκλο της ζωής. Ο ίδιος ο τοκετός είναι μια εμπειρία που μεταμορφώνει τις γυναίκες. Το ταξίδι προς τη μητρότητα είχε πάντα συνοδοιπόρους, συνήθως άλλες έμπειρες γυναίκες, που αργότερα ονομάστηκαν ΜΕΕΣ. Βασική τους αποστολή είναι να διασφαλίσουν την ομαλή μετάβαση του παιδιού από την ενδομήτριο ζωή στον κόσμο μας και να καθοδηγήσουν τη γυναίκα από την πορεία της κατά την κύηση προς τη μητρότητα. Οι ΜΕΕΣ στηρίζουν συναισθηματικά τις μητέρες και τους νέους γονείς, θέτοντας έτσι τις βάσεις για υγιείς σχέσεις μεταξύ των μελών της κοινωνίας και της οικογένειας, με αφορμή την έλευση ενός μωρού στον κόσμο. Αυτός ο πολυδιάστατος ρόλος αποτυπώνεται εύγλωτα στην ταινία που δημιουργήσαμε με τις υπόλοιπες χώρες ως συνοδευτικό υλικό για την αίτηση μας, από την οποία θα δούμε κάποια αποσπάσματα προτού δώσω το λόγο στην έντιμη Υφυπουργό Πολιτισμού. Permiso, Madre Tierra, voy a poner esta planta para la medicina. Permiso. Mi abuela era partera y también un suegro que también era partero y le gustaba mucho la medicina y ya las capacitaciones que hemos venido teniendo cada vez que vamos a intercambio de saberes. Η πράξη της γέννης είναι υπέρ της. Δεν είναι απλή διεργασία η γέννα. Η γέννα είναι μια θεϊκή πράξη. Αξιότιμη κυρία Υφυπουργέ, έντιμη Γενική Διευθύντρια, αγαπητή Πρόεδρε της Επιτροπής ΜΕΟΝ και Μευτών Κύπρου, αγαπητοί φίλοι και φίλες, θέλω να σας ευχαριστήσω για την πρόσκλησή σας να παραστώ έχοντας την ιδιότητα της τέως Προέδρου της Κυπριακής Εθνικής Επιτροπής για να ανακοινώσουμε μαζί την εγγραφή ενός ακόμα πολυεθνικού στοιχείου στον αντιπροσωπευτικό κατάλογο της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της Μευτικής. Η θητεία μου, όπως ανέφερε και η Υφυπουργός, συνέπεσε με την υπογραφή με την κύρωση της σύμβασης της UNESCO από την Κυπριακή Δημοκρατία και μόλις πήρα εγώ την επιστολή ότι διορίστηκα ως πρόεδρος της UNESCO, έπρεπε να πάω στο Παρίσι να μιλήσω και να πω ότι θα κάνουμε ως Εθνική Επιτροπή. Αντιλαμβάνεστε, δεν είχα ιδέα πέραν από τις γενικότητες και έπρεπε να μελετήσω αρκετά τόσο τη σύμβαση όσο και τι υπάρχει στην Κύπρο κλπ. Και κατάλαβα ότι σαν Κύπρος πρέπει να κάνουμε πάρα πολλά σε ό,τι αφορά την άειλη πολιτιστική κληρονομιά του τόπου μας, ιδιαίτερα επειδή η μισή μας πατρίδα είναι κατεχόμενη
Οι μνήμες σβήνουν και πρέπει να τις διατηρήσουμε. Στο διάστημα λοιπόν που μεσολάβησε τόσα χρόνια, δημιουργήσαμε τις υποδομές και το πλαίσιο για την καταγραφή των στοιχείων της άειλης κληρονομιάς του τόπου μας, σε συνεργασία με τις κοινότητες των φορέων και τη συνδρομή εμπειρογνωμόνων στο πεδίο. Επιδιώξαμε παράλληλα την έμπρακτη στήριξη στις κοινότητες των φορέων που καταγράφουν τις παραδόσεις τους στον Εθνικό Κατάλογο. Υλοποιήσαμε διάφορες δράσεις για την ενημέρωση του κοινού, συνέδρια, ημερίδες, εκδόσεις και οπτικοακουστικό υλικό και εκθέσεις. Αναπτύξαμε εργαστήρια για την ανάπτυξη δεξιοτήτων και προγράμματα εκπαίδευσης για νέους, για το λευκαρίτικο γέντημα, για την κεραμική, την καλαθοπλεκτική και πολλά άλλα. Το Γραφείο της Επιτροπής είχε την ευθύνη του συντονισμού όλων των αιτήσεων που υποβλήθηκαν μέχρι τώρα στους παγκόσμιους κατάλογους της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς, αναπτύσσοντας παράλληλα ένα ευρύ δίκτυο συνεργατών σε ευρωπαϊκό και σε διεθνές επίπεδο. Και το αποτέλεσμα είναι η σημερινή εγγραφή της μευτικής που γίνεται από 5 διαφορετικούς υπήρους. Για την εγγραφή της μευτικής ξεκίνησε με πρωτοβουλία της Εθνικής Επιτροπής UNESCO της Γερμανίας και του Λουξεμβούργου και εξελίχθηκε σε μια πολύ καλή πρακτική παγκόσμιας εμβέλειας, όπως επισήμανε η Διακυβερνητική Επιτροπή της UNESCO που μας ενέκρινε. Είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι που οι συντονισμένες προσπάθειες του Υφυπουργείου Πολιτισμού και της Κυπριακής Εθνικής Επιτροπής αποδίδουν καρπούς και προβάλλουν τη χώρα μας διεθνώς. Είμαι βέβαιη, κυρία Υφυπουργέ, ότι θα εδραιώσετε τα επιτεύγματα της Κύπρου στον τομέα της πολιτιστικής κληρονομιάς και μέσα στα πλαίσια της UNESCO. Από την Διευθύντρια του Ιδρύματος Λεβέντη θέλουμε να συμβάλλουμε στην ανάδειξη του κυπριακού πολιτισμού. Συγχαρητήρια όμως οφείλονται σε πάρα πολλούς που εργάστηκαν για να γίνει αυτή η αίτηση πραγματικότητα. Ιδιαίτερα και κυρίως τη Θέκλα Παπαντονίου που η εμπειρία της στην ολοκλήρωση των προτάσεων και την Άννα Κωνσταντίνου στο πάθος. Η Άννα που τρέχουν τα διάφορα της UNESCO με ενθουσιασμό και με πολύ θετικά αποτελέσματα. Κυρία Υφυπουργέ, και για τη νέα χρονιά, καλή συνέχεια στο έργο του Υφυπουργείου με στόχο την ανάδειξη και την πρόθεση του δικού μας πολιτιστικού πλούτου. Ευχαριστώ πολύ. Έντιμη Υφυπουργέ Πολιτισμού, κυρία Χατζηπαπαγαβρίλ, έντιμη Υπουργέ Πολιτισμού ΝΙΝ, κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Θα ήθελα να εκφράσω τις ιδιαίτερες μου ευχαριστίες σε όλους τους φορείς που έχουν συνδράμει στην εγγραφή του στοιχείου μευτική γνώσης, δεξιότητες και πρακτικές στον αντιπροσωπευτικό κατάλογο της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO και πρωτίστως το Υφυπουργείο Πολιτισμού και την Κυπριακή Εθνική Επιτροπή UNESCO, το Συμβούλιο Νοσηλευτικής Μευτικής Κύπρου, το μη κερδοσκοπικό οργανισμό Σωματείων Μεών Φιλότοκος, τα ακαδημαϊκά ιδρύματα ΤΕΠΑ και Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο, τα οποία έχουν μεταπτυχιακά προγράμματα μευτικής, και ιδιαίτερες ευχαριστίες φυσικά στην αγαπητή Θέκλα Παπαντονίου. Ειλικρινά από καρδιά, Θέκλα μου, ευχαριστούμε, γιατί ήταν μια χρονοβόρα, επίπονη προσπάθεια όλων αυτών των υλικών που έχετε δει το ολίγορο εδώ. Μιλούμε ότι ήταν 20 λεπτά. Οι προτάσεις, οι διαδικτυακές συνδέσεις που είχαμε με τις 7 χώρες, όλος αυτός ο συντονισμός για να φτάσουμε εδώ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ που έχει ανταποκριθεί επάξια στον ρόλο αυτών, τον οποίο δεν είχε καμία σχέση με τη μευτική. Επίσης, όλους τους οργανισμούς που παρήχαν γραπτό στη στήριξή τους στην εγγραφή του στοιχείου. Ανέκαθεν η βοήθεια της ΜΕΑΣ και η συμβολή της στο θαύμα της γέννησης στο πλευρό της γυναίκας θεωρείται υψής της σημασίας. Για μας κάθε γυναίκα είναι μια μικρή θεότητα. Εκτός από τον Κύριο, ο οποίος έχει δημιουργήσει τους ανθρώπους, μπορεί να δημιουργεί και να φέρει στον κόσμο ένα νέο άνθρωπο, μια νέα ζωή. Η μία είναι η γυναίκα που θα στηρίξει, θα συμπαρασταθεί, θα συμβουλεύσει, θα φροντίσει τη γυναίκα κατά την εγκυμοσύνη και των τοκετών και μαζί με τον νεογνών της κατά την περίοδο της λοχείας.
Η εταιρική σχέση η οποία αναπτύσσεται μεταξύ της γυναίκας και της ΜΕΑΣ είναι βασισμένη στον αμοιβαίο σεβασμό και την εμπιστοσύνη και η μία είναι δίπλα της να την ακούει, να τη σέβεται για τη σωματική της αυτονομία, να υπερασπίζεται τα ανθρώπινα της δικαιώματα συμπεριλαμβανομένων της διαφορετικότητας της θρησκείας, της κουλτούρας και γενικά των εξατομικευμένων αναγκών της κάθε γυναίκας. Ολοκληρώνω μέσα από την προσωπική μου διαδρομή. Οι μευτικοί ως γνώσεις, δεξιότητες και πρακτικές έχουν φυσική υπόσταση και φέρει το... Αυτή η στάση αυξάνει τις διαστάσεις της λεκάνης, ανακουφίζει απολύκνισμα το έμβριο να πάρει την κατάλληλη θέση και να κατεβεί καλά μέσα στη λεκάνη. Γιατί ο αργός χορός βοηθά στην παραγωγή ορμονών των ενδορφινών που βοηθούν στην εξέλιξη του τοκετού. Κάτω, μην βγάλεις τον αέρα σου. Κράτησε την αναπνοή σου. Σπρώξε κάτω. Varuhinja fizioloških procesov od prve menstruacije pa do menopavze in da je pravzaprav babica tista, ki ženski pomaga ohranjati moč.